Is this okay? Yeah. Mohammed, move. You make. Pass them with your laptop. What we're gonna do? So I have an idea. Μόνο θέλω να σας ρωτήσω λίγο για το φαγητό, πώς αρχίσεις το μαγαζί σου, όλα αυτά και τι είναι τα αγαπημένα σου φαγητά και αυτά. Oh, okay. That's a tough fact question. Professor Brown? Professor Brown? Can we start? It's going out, yeah. So, what? Oh, she... Παρακαλώ, δυνατά, επειδή δεν ακούγεται πολύ καλά. Μόνο η κυρία Άννα ακούγεται. Okay. So, θέλαμε να σας ρωτήσουμε μερικές ερωτήσεις. Ένα ήταν, γιατί ήθελες να ανοίξεις αυτό το μαγαζί εδώ στο Ohio? Oh, okay. Ένα λεπτό. Στα ελληνικά πρέπει να τα λέμε. Μπορείς, ελληνικά ή στα αγγλικά, δεν περάζει. Όχι, να okay. Θέλεις, ότι είναι πιο εύκολα. Μου άρεσε πάντα να μαγειρεύω από τότε που ήμουν μικρούλα, 8 χρονών. So, όταν ήρθα εδώ, μαγείρευα a lot of different foods και τα έδινα στη γειτονιά. Because μου άρεσε να δίνω στους ανθρώπους, να τους κάνω happy. So, when I opened the restaurant, I didn't open it just to make money. I opened it because I loved it. I love to cook and I love people. So this was the best combination for me. Τι πόσα χρόνια έχεις εδώ? Almost 20. 19 and a half years. Yeah. Ακόμα το αγαπάς? Just as the first day I opened it. Εάν δεν το αγαπούσα όμως, it's a tough job, yes. Μαγειρεύεις και στο σπίτι τώρα ή μόνο εδώ, γιατί θέλεις να ξεχωριστείς στο σπίτι? No, because στο σπίτι μου πάω σαν visitor. No, δεν μαγειρεύω στο σπίτι, because I'm here every day, all day. So φέρεις φαΐ από εδώ σπίτι ή... Όχι, τρώω εδώ, παιδί μου. Κάθε μέρα? Κάθε μέρα. Εντάξει. Είμαι εδώ 7 μέρες την εβδομάδα, οπότε... Τι είναι το αγαπημένο σου φαΐτο εδώ? That's a tough question, because βάζω στο μένιου αυτά που μου αρέσουν περισσότερο. Αλλά θα μπορούσα να πω σπαγγέρι. Ναι. I can eat spaghetti every day. Spaghetti with meat sauce, or spaghetti with chicken, or spaghetti with lamb. That's my favorite thing. Ποτέ θέλεις άλλα φαγητά που δεν έχεις εδώ, καμιά φορά θέλεις κάτι άλλο και... Τότε κάνω specials. Α, ναι. Yeah. And I send an email to my customers that I'm going to have this special this weekend, so they know and come and try something different. Ωραία. Yeah. That way I don't get tired making the same things. Yeah. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό να μαγειρεύεις ή να κάνεις bake? Αγαπάω να μαγειρεύω everything. But, yeah, you can put me in the kitchen all day. That doesn't make me tired. Αντιθέτως, με κάνει relax. Όταν έρχομαι στην κουζίνα παραγγελίες και έχουμε σαγανάκι, I love to make σαγανάκι. I just love to make σαγανάκι. So, όταν δουλεύεις εδώ, έχεις πολλή ευκαιρία να πας εκεί πίσω και να μαγειρέψεις ή χρειάζεσαι να ασχοληθείς με άλλα πράγματα? No. There are different hours of the day that I can do paperwork or I can do orders or I can go back and cook. But almost every day, I'm in both places. I have to do a little bit of everything. But I'm very blessed because I have my daughter with me. So she does all the computer work that I don't like to do. Πώς έμαθες να μαγειρεύσεις? Πώς έμαθα να μαγειρεύω? Από η μάνα μου έχει εστιατόριο στην Ελλάδα. Ναι. Coffee shop και little restaurant. So when I came here, I was 18. And I used to call my mother every day to tell me how to make things because at 18 years old, δεν ήξερα να φτιάχνω πολλά πράγματα. But I remember the taste. So I was striving for perfection. Every time I make some, I still do that. I'm very, very
I judge myself very much, and I do the same thing to the other cooks. So I told them from the beginning not to take it personal, because I want everything the way my mother make it. And if it doesn't taste that way, we'll throw it away and make it again. So they know that if I do that, not to take it personal, because I will throw it away. And that's how it is. Πόσο χρόνο ήσουν όταν ανοίγεις αυτό το μαγαζί? Όταν άνοιξα το μαγαζί? Well, it's 20 years ago, so I was 42. Wow. Yeah. Πώς ήρθες στην Αμερική? Ο πατέρας μου με πάντρεψε, don't say that, don't put that in there. Δεν πειράει, πολλοί έχουν έτσι. Ναι. Back then, you don't choose your own husband. Oh, no, your parents find your own husband. Η γιαγιά σου έτσι παντρεύτηκε. Ναι, ακριβώς. Και η δική μου. Ναι. Και η δική μου, αλλά και ο παππούς μου προσπάθησε να παντρευτεί τη μαμά μου, αλλά δεν είπε όχι. Στην Αμερική. Ναι. So, yeah, that's how I got here. Και ποια ημέρα είναι το η πιο busy? Είναι το Κυριακή, άκουσα ότι έχετε μπαφέ. Έχουμε το μπαφέ. Και ξέρεις γιατί άνοιξα το μπαφέ? Όχι. Because 20 years ago, a lot of people think gyros is the Greek food. If you have gyro, you're a Greek restaurant. That's not true. So this is why I did Sunday buffets. And we have half of the menu available, so people can try different things, so they know more about the Greek cuisine. Οι άνθρωποι που δεν είναι Έλληνες και έχουν εδώ, τι τους αρέσουν πιο πολύ συνήθως? Τους αρέσουν πολύ παστίτσια, μουσακά και ντολμάδες. Αυτά είναι πολύ, πολύ... Αρνί, πουλάμε πάρα πολύ αρνί, ναι. Αρνί πουλάμε πάρα πολύ. Αλλά, οκ, γύρω μπορεί να φας και στα BP station. But it's not, if you don't cook it right, it makes a difference. Είναι καλύτερο όταν είναι. Yeah. Ναι. So, but if I didn't love what I do, if I didn't love to cook and love people, I will not do this job more than 3 months. Είναι δύσκολο να πάρεις φαγητά που είναι φρέσκα, γιατί ξέρω στην Ελλάδα νομίζω ότι είναι μάλλον πιο εύκολο, γιατί είναι εκεί που... Εδώ νομίζω στο Ohio θα ήταν μάλλον πιο δύσκολο να έχεις να πάρεις φρέσκα πράγματα, φρέσκα φαγητά, κατάλαβες? Τι εννοείς, φρέσκα υλικά? Φρέσκα υλικά ή φρέσκα? Εκεί πιο πολύ νομίζω μάλλον... Έχουν δικό τους το κήπο, είναι πιο έτσι. Α, ναι. Μάλλον είναι πολύ δύσκολα. Γιατί και εδώ προσπαθώ το καλοκαίρι, I'm using local produce. Yeah. I have a lot of people that I know, so I'm buying tomatoes, beans, all that. But the winter time, what are you going to do? You just buy what you find. Είναι δύσκολο. Αλλά, again, αν δεν ξέρεις να μαγειρέψεις, μπορεί να έχεις the best tomatoes και να μην your food να κάνει it taste right. So. Και έχετε πολλούς Έλληνες που έρχονται εδώ να πάνε? Ναι, έχουμε, οι Έλληνες που έρχονται εδώ είναι Έλληνες from the second, third generation. Because people like me, I can cook Greek in my food. Why would I go? But we have the Greek Easter coming up. We have a lot of reservations. And most of our reservations are Greek people who their grandparents were from, like you guys. Yeah. Yeah. Their grandparents came from Greece. Μερικές φορές είναι πιο ωραίο να πας έξω, να είναι πιο εύκολο. Λίγο από έτοιμα, ναι. Είναι ωραίο να έχεις κάποιος άλλος να μαγειρέψει, εγώ νομίζω. It tastes better. Δεν ξέρω αν έχουμε τίποτα άλλο να πούμε. Τι άλλο? Νομίζεις τα φαγητά, από πού είσαι, ήθελαμε να ξέρουμε. Είμαι από την Εύβοια, ναι. Από την Βόρειο Εύβοια. So, many times έχω πελάτες που λένε, oh, but I ate soup at this restaurant, it's different.
But every island cooks a little bit different, yeah. So yeah. That's what it is. Πώς είναι διαφορετικά τα φαγητά από την Εύβοιο, έτσι. Την Εύβοιο. Είναι διαφορετικά από άλλα μέρη στην Ελλάδα. They are, because I have a friend from Samos. They put oregano in everything. Or I have friends from other islands. They cook things a little different. I've never experienced other cuisines other than my mother. So I make things the way my mother wants them, teach me how to make them. Or my grandmother. My grandmother taught me a lot of things. Νομίζεις έχει κάτι που είναι πολύ like different or special about τα φαγητά στην Εύβοια? Pretty much most of the things are the same, but we don't use a lot of spices or a lot of oregano for things like other islands. Or there's some that are a little different, but the basic things are the same. How did you decide to make the restaurant look like this? I've never seen a Greek restaurant that has this much painting and artwork. Yes, and mural detail. Yes, it is. It's like 3D. Yeah. Yeah. Incredible. I miss Greece so much that I used to tell my customers, oh, I wish I can go to Greece just for 1 week. Well, one day I had a customer who did all this. Wow. And he says, Anna, I'm going to put this on your wall so you can see it every day. And it was the best thing that he ever did for me. And of course, I had other friends that work here. But that makes a difference. Yeah. I come in the morning and I turn on the lights and I said, oh, I can see the ocean. Wow. So, then what is the best in the as often as I want, because it's a big responsibility here. It's very hard. This is like my baby. I can't leave it. I can't leave it unless I have people that I can trust and they know what they're doing. Πριν αρχίσω το μαγαζί, no. No, not because I have 4 girls here and 6 grandkids. So, yeah. Most of them. Most of them. Yeah. So that makes. 3 of my daughters love to cook just as much as I do. Yeah. Και εγώ προσπαθώ. Και εσύ προσπαθείς. Μα έτσι θα μάθεις. Because everything you make, you have to compare it to your mom's food. Πάντα. Yeah. I still remember, I still have the taste and the smell of the food that my mother used to make. And if I can't get it that way, I'm not happy. Κρέας με μακαρόνια. Yeah. Το φτιάχνει η μαμά σου? Ναι. Ναι. Και τώρα όταν πάω στην Ελλάδα, she knows what to cook for me. Wow. Yeah, and she's 92. As I say. She's 92. Yeah. So, έχετε άλλες ερωτήσεις? Δεν νομίζω. Εσάς σας αρέσει το ελληνικό φαγητό? Ναι. Πάρα πολύ. Ναι. Όταν πηγαίνω στην Ελλάδα, αυτό είναι τι θέλω, το ελληνικό φαγητό, η μπουάτσα, η γιαγιά μου φτιάχνει κρέπες, τυρόπιτες. Και το κύριο καλό είναι εκεί, τζατζίκι, όλα είναι σουβλάκια. Σουβλάκια. Καλαμάρια. Ναι. Τα πολύ. Εγώ όταν πάω στην Ελλάδα, σταματάω στο πρώτο σουβλατζίδικο, όποιο να είναι. Μου αρέσει πάρα πολύ είναι το καλαμπόκι. Ναι, εκεί έξω στον δρόμο. Μου αρέσει να πάω στη θάλασσα και να παίρνω το φραόλα γρανίτα. Και να κάτσω εκεί έξω και μετά να φας μετά. Και... Το φαγητό είναι πάρα πολύ ωραίο στην Ελλάδα. Yeah. Αλλά όλα είναι φρέσκα. Ναι, όλα... και είναι φθηνά εκεί, γιατί είναι... Ναι. Η γιαγιά μου έχει θερμοκήπιο και είναι το πιο ωραίο πράγμα. Μ' αρέσει. Ναι, έτσι είναι και ναι, το μαγείρεμα της... Από πού είσαι, είπες? Οι παππούδες μου μένουν στην Κατερίνη, σε κοντά στη Θεσσαλονίκη. Oh, okay. Ναι, είναι από την Τουρκία. Originally, Ναι. Ωραία. Ναι.
Ωραία. So, τώρα που είστε νέες, πηγαίνετε as much as you can. Ναι, μπορούσαμε να eat so much this summer. It's beautiful, it's beautiful. I'm homesick. I really want to go, so... Έχεις... Δεν έχω πάει για τρία χρόνια. Τρία? Yeah. But I've been here for 40 some years, so... Αλλά ακόμα είναι δύσκολο, γιατί ακούω για την μαμά μου και τον παπά μου που... They miss it too. Είναι δύσκολο να πας γιατί είναι τόσο μακριά και χρειάζεται να πας τόσο πολύ καιρό και είναι ακριβό από πάνω. Είναι πολύ... αλλά... Ναι, αν πας στον χειμώνα δεν είναι πολύ ακριβό. Αλλά όχι, όχι. Ο παπάς μου πήγε στον χειμώνα. Ναι, γιατί η οικογένεια του, ναι. Γι' αυτό, αλλά όλοι οι άλλοι θέλουν να πάνε το καλοκαίρι. Ναι, όλοι θέλουν να πάνε το καλοκαίρι. Να πάνε διακοπές. Ναι. Όχι, είναι ωραία, είναι ωραία. Εγώ ευτυχώς πήγα το προηγούμενο καλοκαίρι, αλλά δυστυχώς δεν θα μπορώ να πάω το καλοκαίρι σε ζηλεύωνη μου. Εσείς διδάσκετε ελληνικά ή μαθαίνετε ελληνικά στο σχολείο? Διδάσκουμε. Μαθαίνουμε. Μαθαίνετε. Αλλά νομίζω όλοι έχουμε, ήξερα λίγα ελληνικά πριν στο πανεπιστήμιο, αλλά ναι. Αυτά. Ωραία, ωραία. Well, μπράβο σας. Ευχαριστούμε. Τίποτα. I hope you... Είναι ωραία να μάθουμε κάτι. Δεν ξέρω τι μάθετε, παιδιά, αλλά...